Σήμερα μαζί μας είναι ο κύριος Άντωνη Ιβάνοφ, ο μουσικός και διευθυντής της χοροδίας Σαν Τζάκομο. Ο κύριος Ιβάνοφ δεν είναι μόνο καλλιτέχνης, είναι μία από τις πιο αγαπητές φιγούρες της πόλης. Κύριε Ιβάνοφ, καλώς ήρθατε στο podcast μας. Ναι, ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Αρχίζω να κοκκινήσω και δεν ξέρω, είναι από την ζέστη αυτή τη στιγμή που κάνουμε τη συνέντευξη ή απλώς είναι από τα... Τέλος πάντων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαστε μαζί ξανά, που μιλάμε ελεύθερα, μπορώ να πω. Ευχαριστώ και στους Κερκυραίους που τόσα χρόνια συναντάω κάποια αγάπη, έτσι να το πω, και στους δρόμους με σταματάνε. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από αυτά που συναντάω και προσπαθώ να απαντήσω με το ίδιο τρόπο, με αγάπη. Εμείς ευχαριστούμε που είστε εδώ. Δεν είναι η πρώτη φορά που μιλάμε. Είχαμε ξανακάνει μια συνέντευξη για το περιοδικό ΕΝ, όμως θεώρησα ότι όλα όσα κάνετε και όλα όσα είστε πρέπει και μπορούμε να τα δούμε και διαδικτυακά. Και έτσι είστε σήμερα το πρόσωπο της Κέρκυρας για το podcast μας. Θα ήθελα να μας πείτε από τη Σόφια, από τη Βουλγαρία, πώς ξεκίνησε η μουσική σας ιστορία πριν φτάσετε στην Κέρκυρα. Τώρα χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε live ζωντανά και μιλάμε. Λίγο καλό και τα γράμματα είναι το κείμενο, όμως εδώ μπορούμε να το πούμε κάπως πιο ελεύθερα. Πρέπει να γυρίσω 30 χρόνια πίσω, με γυρίσατε με αυτή την ερώτηση. Αυτό μου φέρνει το αίσθημα ότι μεγαλώνουμε σιγά σιγά. Πριν 30 χρόνια πρωτοήρθα στην Κέρκυρα και πρωτοήρθα, εκεί που ήρθα μιλάμε για 1997, στο τέλος του προηγούμενου αιώνα, να τα λέμε και αυτά. Πρωτοήρθα με σκοπό, ήξερα, έστειλαν κάποιο email στη δουλειά μου εκεί στην ραδιοφωνία της χοροδίας της ραδιοφωνίας της Σόφια, έστειλαν κάποιο email από την Κέρκυρα που ψάχνουν για μαέστρο, η χοροδία του Δήμου ψάχνει για μαέστρο, οπότε ήρθα δοκιμαστικά, κάνανε κάτι σαν μικρό διαγωνισμό, πρώτα από τα χαρτιά που στείλαμε βιογραφικά και μετά live κάναμε μια πρόβα με την χοροδία. Βέβαια αυτές οι λεπτομέρειες θέματα μερικά χρόνια αργότερα, δηλαδή τότε δεν ήξερα. Εσείς απλά συμμετείχατε σε έναν διαγωνισμό, ναι, για να αναλάβετε τη χοροδία της Κέρκυρας. Ναι, έχουν οργανώσει εδώ οι άνθρωποι από την χοροδία με επιτροπή από την Αθήνα και το κάνανε με ένα έξυπνο τρόπο. Όπως τώρα είμαστε μπροστά στις κάμερες, έκανα μια πρόβα με την χοροδία μπροστά από την κάμερα. Στείλανε μάλλον το υλικό τότε σε μια επιτροπή και μετά από ένα μήνα μου είπανε ναι, μπορείς να έρθεις εδώ να αναλάβεις τη χοροδία μας, το Δήμο. Εγώ βέβαια δεν είχα σκοπό να φύγω τότε από την δουλειά μου. Λέω εντάξει, ο τότε διευθυντής μου στη ραδιοφωνία έλεγε είσαι νέο παιδί και πράγματι ήμουνα 33-4 χρονών. Πήγε να δεις πώς είναι η κατάσταση και σου κρατάμε την θέση. Μετά από ένα χρόνο μπορείς άνετα να γυρίσεις άμα δεν σου αρέσει. Έτσι ξεκίνησα δοκιμαστικά για ένα χρόνο και μείνατε σε λίγο κλείνετε 30 ναι. του χρόνου. Όμως πριν προκύψει αυτό, θα ήθελα λίγο να θυμηθούμε αυτά τα παιδικά χρόνια που ο πατέρας ήθελε να γίνετε πολιτικός μηχανικός, αλλά εσείς ασχοληθήκατε με τη μουσική και αυτό είναι πολύ ωραία ιστορία. Ναι, είναι... Τότε δεν μου φάνηκε και πολύ... Είχε φιλοδοξίες ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν μηχανικός, πολιτικός μηχανικός. Είχε φιλοδοξίες να αναλάβω και εγώ να προχωρήσω αυτό το... Και είχαμε λίγο
όχι συντριβές, διαφωνίες σε κάποια πράγματα. Εγώ προχωρούσα με τη μουσική. Όταν τέλειωσα, ήμουνα σε ένα τεχνικό λύκειο. Όταν τέλειωσα και πήγα να δώσω τα χαρτιά μου για εξετάσεις να μπω στην Μουσική Ακαδημία, ευτυχώς ο πατέρας μου με άφησε. Δεν σας εμπόδισε τελικά. Δεν με εμπόδισε, είχε βέβαια στο νου του ότι θα με κόψουν και μετά πάλι θα γίνει το δικό του. Δηλαδή, Αλλά όχι υπάρχει μόνο περίπτωση. όχι μόνο δεν σας έκοψαν, κάνατε και Ναι, όλη σας την καριέρα στη μουσική. Στο τελευταίο γύρο πήγαινε ο ίδιος να δει η λίστα με τους να τσεκάρει. Ήταν καλά τα χρόνια εκείνα και μετά βέβαια είχα πλήρη υποστήριξη όταν σπούδασα 5 χρόνια. Είχα υποστήριξη και μπορώ να πω, ήταν και η χαρά στον πατέρα μου, ερχόταν στις συναυλίες, ήταν ωραία χρόνια. Οπότε το όνειρο κέρδισε και τελικά βρεθήκατε από το 1997 στην Κέρκυρα. Από το 1997 λοιπόν διευθύνετε τη χοροδία Σαν Τζάκομο. Είναι μια χοροδία που διαρκώς ανεβαίνει και ανεβαίνει και ανεβαίνει και έχετε κατακτήσει πάρα πολλά πράγματα. Ποια είναι τα συστατικά της επιτυχίας? Είναι απλά πράγματα, δουλειά και δουλειά. Να το πω λίγο πιο σύντομα, υπομονή και επιμονή. Δεν ξέρω άμα τα λέω σωστά. Αυτά είναι τα δύο, η συνταγή αυτή είναι. Και δουλειά βέβαια. Έχω ανθρώπους με τους οποίους δουλεύουμε μέσα. Είναι από την ίδρυση της χοροδίας, γιατί αυτή η χοροδία ιδρύτηκε 1981. Έχουμε ανθρώπους που είναι από την ίδρυση της χοροδίας και έχουμε ανθρώπους με τους οποίους δουλεύω 30 χρόνια συνεχόμενα. Είμαστε σχεδόν οικογένεια, είμαστε πιο πολύ βλεπόμαστε πιο συχνά από το σπιτικούς μας, από την οικογένεια. Από τους ανθρώπους στο σπίτι. Επομένως, είναι δουλειά και δουλειά, αλλά είναι σίγουρα και οι σχέσεις που έχουν δέσει μέσα σε αυτή τη χοροδία. Και οι σχέσεις βέβαια. Η συνεργασία είναι πάρα πολύ καλή. Ναι, η συνεργασία με το σύνολο καμιά φορά δεν είναι. Πιστεύω ότι ένας μαέστρος, εκτός από καλός μουσικός, εκτός να έχει καλό αυτή χέρια, αυτά είναι προϋποθέσεις βέβαια υποχρεωτικά. Είναι καλό να τα έχει απαραίτητες. Ναι. Πρέπει να γνωρίζει λίγο και τους ανθρώπους. Κάνουμε και καμιά φορά και ψυχολόγο, γιατί υπάρχουν θέματα διάφορα με τα οποία θέλοντας ή μην θέλοντας, αφού είμαστε μια οικογένεια, ξέρουμε τι προβλήματα υπάρχουν στο σπίτι, κάποια προβλήματα υγείας και προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Όχι μόνο εγώ, και οι χοροδοί γύρω-γύρω. Βοηθάμε. Είναι το δεύτερο ρόλο της, γιατί μια χοροδία είναι κάνει συναυλίες ευχαριστημένοι πολλές φορές και πολλές φορές η ακρόαση και η χοροδία, άμα πάει καλά. Όμως έχουμε και ένα κοινωνικό ρόλο, το οποίο δεν θα το έβαλα στη δεύτερη μοίρα. Αυτό είναι να μαζεύεις 40-50 άτομα 3 φορές την εβδομάδα και να κάνουμε έργο μαζί. Επομένως είστε όλοι δεμένοι και εκτός των μουσικών δραστηριοτήτων και μοιράζεστε περισσότερα πράγματα εκτός από τη μουσική. Ναι, είμαστε όπως στην οικογένεια, υπάρχουν και μοιράζουμε και τα καλά μας και άμα έχουμε κάποιο πρόβλημα το μοιράζουμε και προσπαθεί ο καθένας να βοηθήσει με τον τρόπο του. Εγώ βοηθάω πιο πολύ με μουσική, αυτός είναι ο τρόπος μου, με τραγούδι και νομίζω αυτό είναι. Είχα μια χοροδό
οποία έλεγε έρχομαι στην πρόβα να παίρνω το χάπι μου. Ναι. Το Είναι χάπι πολύ θεραπευτικό. είναι το τραγούδι. Κάθε φορά που βλέπω μια παράστασή σας, βλέπω ανθρώπους τους οποίους τους γνωρίζω από τις δουλειές τους, από την πόλη, από πολλές δραστηριότητες. Και σκέφτομαι ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν οικογένειες, έχουν επαγγέλματα, έχουν προβλήματα, έχουν χαρές και λύπες και όμως είναι πιστοί σε αυτό που κάνετε γιατί κάτι εισπράττουν και μάλλον είναι όλα αυτά που περιγράφετε μέσω της τέχνης και μέσω της συνύπαρξης. Σχεδόν σε κάθε εκδήλωση που κάνουμε, σε κάθε συναυλία που κάνουμε, πολλές φορές παίρνω το μικρόφωνο και λέω ευχαριστώ στους χοροδούς και ευχαριστώ στις οικογένειες τους, γιατί και αυτοί με κάποιο πλάγιο τρόπο υποστηρίζουν, συμβάλλουν, ναι. Ξέρετε όμως τι με εντυπωσιάζει, ενώ περιγράφεται και όλη αυτή την πολύ ζεστή και φιλική σχέση, με εντυπωσιάζει πάρα πολύ η πειθαρχία. Με εντυπωσιάζει ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι είναι από 20 κάτι μέχρι 70 κάτι, 80 κάτι ετών, είναι στρατιώτες. Πώς το καταφέρνετε, μαέστρο, αυτό? Αυτό είναι η πιο δύσκολη επιχείρηση εδώ και γενικά στην Κέρκυρα. Τώρα μιλάω λίγο σαν ένα βλέμμα μια ματιά έξω από την Κέρκυρα. Δηλαδή εδώ η Κέρκυρα έχει πάρει πολύ από Ιταλική και παράδοση λόγω τα χρόνια τα βενετσιάνικα. Και ο τρόπος έκφραση είναι πολύ αισθηματικός. Συναισθηματικός και αυθόρμητος, μάλλον. Αυθόρμητος. Ακόμα παλεύω με την πειθαρχία, όμως υπάρχει κάτι πολύ παράξενο. Άμα έχουμε κάποιο δύσκολο έργο να κάνουμε, όλοι γίνονται στρατιώτες και δουλεύουν σκληρά. Αυτό είναι... Ό,τι μιλάμε αυτόρμητα είναι ένα, όμως δεν μπορεί να συγκρίνεις μια χοροδία από την Κέρκυρα με μια χοροδία από, Γερμανία, Σουηδία, που είναι... Εκεί υπάρχει άλλο είδος πειθαρχία. Εμείς δουλεύουμε, εγώ αυτό προσπαθώ, να δουλεύουμε όλοι, να έχουμε ένα στόχο και να δουλεύουμε όλοι σε αυτή την κατεύθυνση, σε μια κατεύθυνση. Και το κάνουν οι άνθρωποι με ένα μαγικό τρόπο για μένα. Γιατί όταν βλέπουν το στόχο, όταν βλέπουν ένα δύσκολο στόχο, μαζεύουν τις δυνάμεις και προχωράνε. Και βλέπουμε και απολαμβάνουμε εμείς το αποτέλεσμα. Μαέστρο, σήμερα κάνουμε την συζήτηση αυτή στην αίθουσα στο Φαλιράκι, η οποία δεν έχει κλιματισμό. Δεν ξέρω αν στην κάμερα φαίνεται και ο ανεμιστήρας που μας φυσάει. Πράγμα που σημαίνει ότι τα προβλήματα είναι πολλά. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για αυτά? Ξέρω ότι τα βλέπετε όλα με καλή διάθεση, αλλά πρέπει να τα πούμε και τα προβλήματα για να τα βάζουμε μπροστά και να λύνονται κάποια στιγμή. Ναι, μακάρι. Για πείτε μας. Είναι καταπληκτική αίθουσα, γιατί μετά ήμασταν λίγο, πώς να το πω, σαν δορυφόροι. Μετά από το κλείσιμο το θέατρο, αναγκαστικά δηλαδή, το κλείσιμο, εμείς έχουμε φύγει γιατί είμαστε στο τελευταίο όροφο και δεν γινόταν άλλο να προχωρήσουμε εκεί για πρόβες και τέτοια, ήταν σχεδόν αντίγυνο. Και μετά ήμασταν λίγο σαν δορυφόροι, από εδώ ψάχναμε, εδώ στην αίθουσα αυτή, στο Φαλιράκι, είναι το δεύτερο σπίτι μας κάπως, νιώθουμε καλά. Ειδικά το χειμώνα, τώρα για το καλοκαίρι βέβαια θα μου πείτε όπως το νιώθετε κι εσείς, έχει ζέστη. Ευτυχώς το βράδυ ανοίγουμε τα παράθυρα και μπαίνει λίγο από την θάλασσα, μπαίνει λίγο μια φρεσκάδα ευτυχώς το βράδυ. Ένα καλό κλιματιστικό είναι καλοδεχούμενο νομίζω και από εμάς και από τους χοροδούς, γιατί ήδη έχουν μάθει οι χοροδοί, έρχονται με βεντάλια, έχουμε 2 ανεμνηστήρες γύρω εδώ
Και μου είπατε πριν ότι είναι λίγο σαν Ιαπωνέζοι οι χοροδίες με τη Ναι, βεντάλια, με τα βεντάλιες. βεντάλια. Εκτός από στρατιώτες είναι και Ιαπωνέζοι. Ναι, τώρα έρχονται και οι άντρες μετά. Έχουν τα βεντάλια, δεν ξέρω από πού τα βρίσκουν. Εύκολο είναι να πάρεις μια βεντάλια, δύσκολο είναι να αποκτήσεις τις αίθουσες και τις υποδομές και όλα αυτά που αξίζει μια χοροδία σαν τη Σαν Τζάκομο. Εκτός από ένα κλιματιστικό σε αυτή την αίθουσα, φαντάζομαι ότι θα θέλατε να είχατε μια αίθουσα αντάξια της δουλειάς που κάνετε. Γενικά δεν βλέπω παράπονα από την αίθουσα, μας βολεύει αυτή τη στιγμή. Και δεν ξέρω αν φτάνει ένα κλιματιστικό καλό, μπορεί και να φτάνει. Δηλαδή. Έχουμε και άλλο ένα θέμα και το έχουμε ειδικά τώρα το καλοκαίρι. Το βράδυ ανοίγουμε αναγκαστικά τα παράθυρα και παίρνουμε διάφορα αρώματα εδώ, γιατί έχουμε τα μαγαζιά, έχουμε κάποια καταστήματα δίπλα και παίρνουμε διάφορα και οι χοροδοί καμιά φορά λένε τώρα τηγανίζουν καλαμάρια. Ώρα να πάμε για φαγητό. Τώρα γάβρο, όχι μόνο που αποσπάει τα αρώματα η μυρωδιά αυτή, τους πάει την προσοχή από την πρόβα, απλώς μετά πηγαίνει στο σπίτι και νιώθει σαν να τα ρούχα ήδη έχουν απορροφήσει αρκετά μυρωδιές και σαν να έχεις πάει σε μια ταβέρνα χωρίς να έχεις πάει. Αυτό είναι λίγο... το καλοκαίρι μας εμποδίζει και έχουμε ειδικά το καλοκαίρι, όπως και κάθε καλοκαίρι, έχουμε πολλή δουλειά να βγάλουμε και είναι απαραίτητες οι πρόβες, δεν μπορώ πρέπει να τα παρακολουθήσουμε. Μαέστρο, για αυτή την αίθουσα εδώ, η οποία γενικά σας ικανοποιεί, θα θέλατε να είχατε κλιματισμό? Ναι. Αυτό είναι κατά τη γνώμη μου απαραίτητο, γιατί βλέπω πως μετά από 2 ώρες οι χοροδοί φεύγουν. Τραγουδάμε πραγματικά με υδρότα, δηλαδή, το καλοκαίρι. Υδρώνεται πραγματικά. Το χειμώνα είναι το ίδιο? Το χειμώνα κρύο και υγρασία, όπως είναι σε όλη την Κέρκυρα. Δεν έχουμε 2 σόβες εδώ ηλεκτρικές, οποίοι κάποιοι πιο πολύ ψυχολογικά έχουν να βλέπεις λίγο τέρμαση, βοηθάνε ψυχολογικά. Βέβαια, να είστε σε ένα ζεστό χώρο, σε μια χοροδία σαν τη δική σας, θεωρώ ότι αξίζει και η καλή ατμόσφαιρα, αλλά και μια αίθουσα που να σας ικανοποιεί και να είναι η δική σας αίθουσα. Αυτό ίσως μελλοντικά μπορέσει να γίνει. Μαέστρο, τι άλλα προβλήματα αντιμετωπίζει η χοροδία και εσείς ως μαέστρος? Είναι όλα λυμμένα, είναι όλα καλά? Άλλα προβλήματα, γενικά για την χοροδία είναι γενικά αυτό που υπάρχει σε όλες οι χοροδίες. Είναι ζήτημα να μπουν νέοι άνθρωποι, δηλαδή αυτό το βλέπω σε πολλές χοροδίες. Αυτό και μετά από την εποχή τώρα στα κινητά και το ίντερνετ πράγματι δύσκολο να... Ποιος είναι ο νεότερος ή η νεότερη χοροδό σας? Όχι ποιος, τι ηλικία έχει? Διάφορες ηλικίες έχουμε. Ο νεότερος? Ο νεότερος, παλιά είχαμε και 17-18 χρονών κορίτσια. Τώρα δεν ξέρω, δεν έχω κάνει έρευνα. Γύρω στα 30-35 χρονών μπορεί. Άρα μεγαλώνουν οι ηλικίες και θα θέλατε νεότερους ανθρώπους. Αυτό είναι ζήτημα όχι μόνο στην χοροδία μας. Βέβαια είναι καλό να έχεις έμπειρους χοροδούς. Θέλει και μέσα σε αυτά τα χρόνια που είμαι 30, αλλάζει η χοροδία, δεν είναι. Έρχεται νέος κόσμος, φεύγουν κάποιοι. Δεν είναι όπως λέει πανταρί, δηλαδή όπως το λέμε. Πανταρί. Τα πανταρί ισχύει και εδώ, υπάρχει. Έτσι πρέπει να είναι. Ναι, ανανεώνεται, μαθαίνουμε. Τώρα κάνουμε ένα έργο το οποίο το είχαμε κάνει πριν 10 χρόνια στο Βερολίνο και διαπίστωσα ότι από
αυτοί που ήταν στο Βερολίνο έχουμε 10 άτομα στην χοροδία, οπότε τα υπόλοιπα 30 ή 40 άτομα πρέπει να το μάθουμε από την αρχή. Και άλλα προβλήματα είναι να έχουμε ένα προσωπικό σταθερό, να έχουμε υποστήριξη από το Δήμο έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε παράδειγμα πιανίστα και διδασκαλία φωνητικής να τα έχουμε και μαέστρο βέβαια, να τα έχουμε σε σταθερή βάση δηλαδή. Αυτό σημαίνει οι άνθρωποι να ξέρουν ότι θα υπάρχει κάποια αμοιβή, η δουλειά τους θα είναι αμοιβόμενη. Οπότε ποια είναι τα άτομα του προσωπικού μιας χοροδίας? Εμείς έχουμε πιανίστα και έχουμε δασκάλα φωνητικής αυτή τη στιγμή. Δασκάλα φωνητικής, ναι. Πιανίστα και το μαέστρο φυσικά, εσάς. Ναι, και το μαέστρο, ναι. Εσείς γιατί πιστεύετε ότι τα προβλήματα δεν έχουν θεραπευθεί τόσα χρόνια? Οι αίθουσες, ο κλιματισμός, η σταθερή αμοιβή του προσωπικού, τι νομίζετε ότι φταίει? Κοιτάξτε, η χοροδία είναι μια μικρή κοινωνία. Θα το πω με λίγο πιο πολλά λόγια. Και είναι μια μικρή κοινωνία και είναι πάρα πολύ σωστή αντανάκλαση από την κοινωνία της Κέρκυρας. Οπότε να το φανταστείτε έτσι πιο απλά, για να μην πολυλογώ, ότι οι προβλήματα υπάρχουν στην Κέρκυρα έχουν αντανάκλαση και στη χοροδία μας. Είναι απλό αυτό. Η αμοιβή, το προσωπικό, η έτοσα, αυτά τα προβλήματα μας παρακολουθούν με κάποιο μαγικό τρόπο. Μπορώ να πω ότι κάτι το οποίο μου περνούσε πριν μερικά χρόνια στο μυαλό, άμα υπάρχουν στους δρόμους απορρίμματα, αυτά σε 2-3 μέρες, σε μια εβδομάδα ακούγονται. Ακούγονται ενώ το καταλαβαίνει ο κόσμος. Στον χώρο του πολιτισμού αυτά τα προβλήματα δεν αναφέρονται από το κόσμο, δεν ακούγονται τόσο έντονα και μπορεί ο άνθρωπος ή κάποια εξουσία να τα παραμερίσει λίγο αυτά τα θέματα, γιατί δεν είναι, θα μου πείτε, δεν είναι πρώτο ζήτημα του τόπου και γενικά δεν είναι κάτι το οποίο είναι πολύ. Εγώ έχω αντίθετη γνώμη, γιατί από την παιδεία και το πολιτισμό ξεκινάνε πολλά πράγματα δηλαδή. Μπορούμε να τα πάρουμε σαν μια βάση για εξέλιξη πιο εύκολα δηλαδή. Αυτό είναι και θέμα πολιτικής βέβαια, που δίνει έμφαση. Και είναι αυτό το θέτετε πάρα πολύ σωστά, γιατί όταν συμβαίνει κάτι όπως μαζεύονται σκουπίδια, το νιώθουμε, το μυρίζουμε, το βλέπουμε, ενώ με εσάς βλέπουμε μόνο τα ωραία. Τα δύσκολα δεν τα μαθαίνουμε. Ναι. Έτσι, οπότε είναι πάρα πολύ σωστά το έχετε θέσει. Εγώ δεν λέω σκουπίδια, είπα απορρίμματα, ναι. Είναι λίγο πιο ευγενική λέξη, μου φαίνεται, δεν θέλω να πω, γιατί υπάρχουν τώρα μια παράκαμψη. Υπάρχουν χώρες και στην Ευρώπη που αυτά που εμείς λέμε σκουπίδια με έναν τρόπο έτσι, από αυτά τα σκουπίδια, πάλι το λέω, βγάζουν 90-95% είναι ανακυκλώσιμα, δηλαδή βγάζουν πράγματα από εκεί δηλαδή. Αυτό είναι κάτι που πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει, όχι μόνο στην Κέρκυρα και στην Ελλάδα, και είναι ένα θέμα για podcast ολόκληρο, δεν το συζητάμε. Είμαστε στα Βαλκάνια, έτσι, να το πούμε λίγο πιο σε γενική μορφή. Ναι. Μαέστρο μου, από όλες αυτές τις εκδηλώσεις που βλέπουμε και αγαπάμε όλο το χρόνο, ποια είναι η αγαπημένη σας? Από τις καθιερωμένες εννοώ. Αγαπημένη, εγώ δουλεύω για κάθε εκδήλωση, δουλεύω με το ίδιο ζήλο.
Με τον ίδιο ζήλο, πολύ ωραία. Ζήλο δουλεύω, οπότε δεν τα ξεχωρίζω έτσι έντονα. Απλώς όπως ζούμε αυτά, το Πάσχα είναι κάτι ιδιαίτερο. Το Πάσχα. Το Πάσχα είναι κάτι ιδιαίτερο στην Κέρκυρα. Αν και η χριστουγεννιάτικη συναυλία μας επίσης έχει κάποιο πνεύμα. Είναι διαφορετικά πράγματα. Το Πάσχα είναι λίγο πιο... Υπάρχει, γιατί εμείς τραγουδάμε Μεγάλη Τετάρτη συνήθως, υπάρχει μια, δεν ξέρω να βρω σωστή λέξη, κατάνοιξη, μια ευλάβεια, κάπως ένα τρόπο δέησης κάπως, γιατί λέμε εκκλησιαστικά κομμάτια, οποία είναι θρησκευτικά. Το Χριστούγεννα είναι άλλη, είναι χαρά, είναι όλα μείζωνα και αλλιώς αλλάζει. Έχει ένα βάθος το Πάσχα και ένα συναίσθημα έτσι. Ναι. Έχει αυτό, το έχει στο κόσμο ακόμα, χαίρομαι που το έχει, γιατί και αυτό ακούω και πολλοί από την Κέρκυρα, πολλοί κόσμος, να μην πάμε πολύ σκέτο στα τουριστικές εκδηλώσεις, πώς να το πω, στα τουριστικά, να έχει και αυτό το συναίσθημα, να έχει λίγο αυτά που... Ναι, είναι το αυθεντικό Πάσχα, της είναι εκκλησίας, ένα αυθεντικό κομμάτι του Πάσχα. Μάιστρο, για κάθε εκδήλωση που βλέπουμε ή παράσταση, πόσο καιρό προετοιμάζεστε? Δεν υπάρχει πρόγραμμα σε αυτό, όσο χρειάζεται. Αυτό προσπαθούμε, αν και τελευταία το πρόγραμμα μας, γιατί είμαστε και χοροδία του Δήμου, έχουμε υποχρεώσεις διαφορετικές. Τελευταία βλέπω ότι το πρόγραμμα μας έχει γίνει πολύ συμπυκνωμένο και καμιά φορά τρέχω σαν τον Βέγκο για να προλάβω από μια εκδήλωση σε άλλη. Δηλαδή τρέχουν και οι χοροδοί, τους πιέζω λίγο, το οποίο δεν είναι τόσο και καλό, όμως το αντέχουν ακόμα οι άνθρωποι, τους πιέζω λίγο για να προλάβουμε την επόμενη εκδήλωση, γιατί τρέχουν, έχουμε και, όπως ανέφερα πριν, έχουμε και ένα κοινωνικό ρόλο και προσπαθούμε να καλύψουμε διάφορες ανάγκες και σε άλλα πολιτιστικά, συνεργαζόμαστε, τρέχουμε, με λίγα λόγια τρέχουμε. Εγώ θα ήθελα να είχα ένα μήνα ελεύθερο για να δουλεύω κάποιο πρόγραμμα. Καμιά φορά συμβαίνει να μην έχω, να έχω 2-3 εβδομάδες. Δεν φτάνει πάντα ο χρόνος. Ποιο είναι το επόμενο που θα δούμε από εσάς? Λίγο χρόνο πέρασε η συναυλία που δίνουμε για την Παγκόσμια Μέρα της Μουσικής. Αυτό που ετοιμαζόμαστε είναι για μέσα Σεπτέμβρη. Ένα έργο το οποίο το είχαμε παρουσιάσει με μια ορχήστρα από Βερολίνο και με μια χοροδία επίσης από Βερολίνο πριν 12-13 χρόνια στο Βερολίνο με 2 συναυλίες, η Κάρμινα Μπουράνα του Κάρο Όρφ, και κάνουμε πυρετοδός, όπως λέμε, όχι μόνο πυρετοδός, εδώ σε αυτό το περιβάλλον το ζεστό, με υδρότα, δηλαδή τραγουδάμε, μαζευόμαστε για να το προλάβουμε, γιατί τέλει, είναι μεγάλο έργο. Πού θα τη δούμε την Κάρμινα Μπουράνα? Στο Φρούριο, 12 Σεπτέμβρη. Στο Φρούριο είναι οργάνωση από Ορχήστρα Επτανήσων. Είμαστε εμείς καλεσμένοι, και γιατί το έργο απαιτεί και δεύτερη χοροδία. Θα έρθει και η χοροδία του Δήμου Αθηναίων να συμπράττουμε, με οποία έχουμε καλές σχέσεις. Το έργο θα παρουσιαστεί με μια διασκευή του ίδιου του συνθέτη του Κάρο Όρφ για 5 κρωστά, 5 άτομα στα κρωστά, για κρωστά και 2 πιάνα, 2 πιανίστες, και θα είναι μαέστρος μια νέα κοπέλα. Αυτό είναι ευχάριστο, να μπουν νέα παιδιά,
Και οι σολίστες διάσημοι, η κυκλοφορία, κάπου κυκλοφορία αφίσα ήδη. Θα τη δούμε Μπορείτε την να την αφίσα δείτε. στην πόλη και προφανώς θα είμαστε όλοι εκεί και προφανώς θα είναι υπέροχα, όπως είναι πάντα. Μαέστρο, με όλα τα προβλήματα που κουβεντιάσαμε και με όλες τις χαρές, νομίζω ότι αυτό που κυριαρχεί στη σχέση σας με την Κέρκυρα είναι η αγάπη του κόσμου. Πώς Ναι, αισθάνεστε γι' αυτό? Το είπαμε και στην αρχή, αλλά θέλω να τελειώσουμε και αυτή τη συνέντευξη έτσι. αυτό με κρατάει πράγματι. Και το κόσμο και εκεί που μένω χρόνια, 30 χρόνια στο ίδιο σημείο, ίδιο σπίτι, στη Γαρίτσα, στο άλψος της Γαρίτσας. Ναι, αυτό με κρατάει. Ο κόσμος, αφού αυτή η αγάπη, και όχι μόνο το κόσμο, και οι χοροδοί που με αντέχουν ακόμα. Σας λατρεύουν, σας αντέχουν. Δεν ξέρω. Ξέρω εγώ. Καμιά φορά λέω μήπως είναι καιρό η απόσυρση λίγο σιγά σιγά. Απαπα, δεν θα το αντέξουν. Λίγο σιγά σιγά μου λένε μωρέ ναι, μην και τέτοια, μην το σκέφτεσαι και τα λοιπά και αυτά είναι κανονική ροή. Μετά από τόσα χρόνια, εντάξει, είναι μια κανονική, να δούμε, είναι λίγο αυτές οι σκέψεις ακόμα τα διώχνω από το μυαλό μου. Ζούμε το τώρα και το απολαμβάνουμε και Μαέστρο, ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την κουβέντα και σαν αλίκη του podcast, αλλά και σαν Κερκυραία για όσα βλέπουμε από εσάς και από τη χοροδία σας τόσα χρόνια. Έχουν κάτι το οποίο τα παρεξηγούν κάποιοι φίλοι μου, άμα δεν το αναφέρω. Το ακούμε. Έχω μια σχέση με αγάπη αμοιβαία και τώρα μιλήσαμε μόνο για την Κέρκυρα. Έχω μια σχέση πολλά χρόνια με τους Παξούς. Με τους Παξούς βεβαίως, είστε και εκεί σε μια χοροδία. Είναι δική μου παράληψη που δεν το μιλήσαμε τόση ώρα. Και είναι κρίμα να μην το πούμε για τους ανθρώπους που παλεύουν. Πηγαίνω σχεδόν κάθε Σαββατοκύριακο. Είμαι εκεί και η σχέση μας είναι άριστη μέσα στα χρόνια και έχω ένα μικρό επέτειο του χρόνου τα έχω, εκτός από τα 30 χρόνια που αναφέραμε ήδη. Εκεί διαπίστωσα τώρα πρόσφατα ότι είμαι 20 χρόνια εκεί. Στους Παξούς, Ναι. στη χοροδία Παξών. Ναι. Μήπως αυτό θα ήταν μια καλή ιδέα του χρόνου να κάνουμε κάτι μαζί, 2 χοροδίες για την επέτειο των 20 και των 30 χρόνων? Ναι, γιατί όχι. Γιατί όχι, αν και εντάξει, αυτά αφοράνε, είναι πιο πολύ προσωπικό μου λογαριασμό, εντάξει. Καλύτερα να κάνουμε, να τιμητώ, από 81 η χοροδία πόσα χρόνια κλείνει τώρα. Η Σαν Τζάκομο. Ναι. Ναι, αλλά με τους ίδιους ανθρώπους ξεκινήσατε από το 97. Ναι. Επομένως είναι 30 και 20, θα μπορούσε του χρόνου να γίνει κάτι πάρα πολύ ωραίο με τις 2 χοροδίες και να το χαρούμε κι εμείς. Ναι, γιατί όχι. Ωραία, ραντεβού του χρόνου λοιπόν, Μαέστρο, να είμαστε όλοι καλά. Γιατί όχι, γιατί και τώρα από μερικά χρόνια πηγαίνω και βοηθάω λίγο και στο Άγιο Ματιά τώρα, τελευταία. Γιατί έφυγε ο μαέστρος τους. Αυτά όσο μπορώ προσπαθώ να βοηθάω, αν και εντάξει, ανάλογα από τις δυνάμεις που έχουμε ή που έχω. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Πάντα είναι χαρά να κουβεντιάζουμε έτσι φιλικά, με ανοιχτή καρδιά και εύχομαι καλό καλοκαίρι γενικά και να βρισκόμαστε σήμερα. Σε όλους καλό καλοκαίρι και καλή επιτυχία στην επόμενη παράσταση. Εντάξει, Ευχαριστούμε. Ήταν η εκπομπή «Πρόσωπα της Κέρκυρας» με την Αλίκη Κατσαρού.